Yo. Έλα και που είσαι. Άλλο ένα βίντεο. Όπως είπα, επιστρέψαμε. Ο λόγος που κάνω το σημερινό βίντεο είναι για να σου πω δύο λόγια μέσα από την καρδιά μου για εμένα, έτσι, για το τι κάνω εγώ, τι θέλω να κάνω και για να σου δώσω ένα κίνητρο και να σου πω ότι δεν έχει σημασία τι λένε οι άλλοι, αλλά σημασία έχει τι λέει η καρδιά σου και να κυνηγάς τα όνειρά σου. Γιατί ποτέ οι άλλοι δεν θα βάλουν τα παπούτσια σου. Οι άλλοι πάντα θα βρίσκουν να λένε, οι άλλοι πάντα θα σε δείχνουν με το δάχτυλο, οι άλλοι πάντα θα προσπαθούν να βρουν ένα λάθος σε αυτό που κάνεις. Μη δέχεσαι συμβουλές από ανθρώπους από τους οποίους δεν τους ζήτησες τις συμβουλές, μη δέχεσαι συμβουλές από κανέναν. Κοίτα να κάνεις αυτό που θες. Βασικά μπορείς να δεχτείς συμβουλές από ανθρώπους από τους οποίους εκτιμάς και από τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν φτάσει ή είναι κοντά στο δρόμο που θέλεις εσύ να πας. Μην ακούς συμβουλές από ανθρώπους που δεν είναι καν προς εκείνο το δρόμο ή δεν είναι καν προς αυτή την κατεύθυνση, τέλος πάντων. Εγώ είμαι ο Ιάκωβος, είμαι μάγειρας τα τελευταία 12 χρόνια. Άμα φτάνει σήμερα στο κανάλι, να σου ζητήσω να μου κάνεις ένα like, να μου κάνεις ένα subscribe και να σου ζητήσω μια μεγάλη χάρη να πας να δεις τα βίντεο πίσω στο κανάλι για να καταλάβεις ποιος είμαι και για να σου πω να μην είσαι αναβλητικός, να μην περιμένεις ποτέ την κατάλληλη στιγμή, να μην περιμένεις όπως εγώ πολλές φορές περίμενα την κατάλληλη στιγμή και για να γυρίσω βίντεο και γενικά για πολλά πράγματα στη ζωή μου, αλλά βαθιά μέσα μας ξέρουμε ότι αυτή η κατάλληλη στιγμή δεν έρχεται ποτέ. Γιατί δεν υπάρχει η κατάλληλη στιγμή. Την κατάλληλη στιγμή τη δημιουργούμε εμείς οι ίδιοι. Εμείς οι ίδιοι κυνηγάμε τα όνειρά μας. Και για να φτάσουμε κάπου που θέλουμε, δεν θα φτάσει με μια ειδική. Δεν θα έρθει αυτή η ειδική στιγμή. Πρέπει να τη δημιουργήσεις μόνος σου. Έτσι, πρέπει να πάρεις το ρίσκο, πρέπει να κάνεις πράγματα τα οποία φοβάσαι. Πρέπει να φύγεις από τη ζώνη άνεσης που λέμε, από το comfort zone σου. Άμα συμφωνείς, κάνε μόνο like, κάνε μόνο subscribe. Όπως είπα, πάνε πίσω να δεις τα βίντεο. Γιατί άμα με ρωτούσες εμένα πριν κάποια χρόνια, άμα πιστεύεις ότι θα πατάς το rec από το σαλόνι του σπιτιού σου και θα ανοίγεις την κάμερα και θα λες τα πράγματα που πιστεύεις, θα σε έλεγα ότι είσαι τρελός. Θα σε έλεγα ότι δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά με γεμίζει. Έχει νόημα, δεν ξέρω άμα έχει νόημα. Το νόημα είναι ότι εμένα μου αρέσει αυτό το πράγμα. Κατάλαβες, γι' αυτό και το κάνω. Μπορεί κάποια στιγμή και να σταματήσω. Αλλά σημασία θα έχει ότι σε κάποια φάση έκανα αυτό που γούσταρα. Δεν με ενδιέφερε τι θα πούν οι άλλοι. Γι' αυτό να σου ζητήσω να μου κάνεις ένα like και ένα subscribe. Και άμα βλέπεις αυτό το βίντεο και θες να κάνεις και εσύ βίντεο ή θες να κάνεις οτιδήποτε, απλά κάντο ρε μπρο. iPhone 11 γράφω. Δεν έχω κάτι. Ένα ring light και ένα μπλε φως πίσω. Δεν είναι κάτι. Και απλά λες αυτά που αισθάνεσαι. Πρέπει να είσαι αληθινός. Πρέπει να κυνηγάς τα όνειρά σου, όποιο να είναι αυτό. Γιατί δεν υπάρχει ιδανική στιγμή. Υπάρχει αναβλητικότητα. Γιατί το λέμε μέσα μας όλοι. Εγώ δεν είμαι αναβλητικός γενικά. Αλλά το λέτε μέσα. Όλοι όσοι είναι αναβλητικοί ψάχνουν την ιδανική στιγμή. Πότε να το κάνω αυτό. Συμβουλές, βίντεο, οδηγίες, ChatGPT, τεχνητή νοημοσύνη. Τι να κάνω για αυτό. Όχι, φίλε. Κάντο, χτύπα το κεφάλι σου. Άμα δεν χτυπήσεις το κεφάλι σου, δεν θα μάθεις. Και μην περιμένεις τίποτα. Όσο χρονών και να είσαι. Μην με πεις ότι μεγάλωσες. Δεν μεγάλωσες, φίλε. Δεν μεγάλωσες. Δηλαδή, η ζωή είναι πολύ μικρή για να κάνεις πράγματα τα οποία δεν γουστάρεις. Είναι πολύ μικρή για να πεις ότι πρέπει να έρθει η κατάλληλη στιγμή. Γιατί αυτή η κατάλληλη στιγμή θα περάσουν 5, 10, 15, 20 χρόνια και θα πεις γιατί δεν το έκανα. Τι προτιμάς, να πεις γιατί δεν το έκανες ή να το κάνεις και να πετύχει ή τουλάχιστον να πεις ότι προσπάθησες. Γιατί δεν ξέρεις που θα φτάσει αυτό που θες να κάνεις, άμα θα πετύχει ή όχι. Και βασικά η επιτυχία για τον καθένα είναι διαφορετική. Τι είναι επιτυχία βασικά, τι θεωρείς εσύ επιτυχία. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι θεωρείς επιτυχία. Γιατί για τον καθένα η επιτυχία είναι διαφορετικό πράγμα. Η επιτυχία για μένα είναι να είσαι ευτυχισμένος, να είσαι χαρούμενος, να έχεις ανθρώπους που σε αγαπάνε και να κυνηγάς τα όνειρά σου. Φίλε, αυτό είναι επιτυχία για μένα. Και να μην είσαι μόνος σου. Γιατί οι μόνοι είναι και οι δυστυχισμένοι περισσότεροι. Κατάλαβες. Back to back βίντεο, έτσι. Δεν το περίμενα αυτό. Σου λέω, γυρίσαμε για τα καλά, λίγο φτιαχτήκαμε λίγο εδώ, κάναμε λίγο σκηνικό. Ωραίο, γράψτε μου κάτω και εσύ στα σχόλια τι θέλεις να δεις. Γράψτε μου από ποια μέρα, άμα παρακολουθείς από την αρχή, γενικά τι θέλεις να δεις. Αλλά σήμερα το βίντεο που κάνω είναι καθαρά και μόνο για να σου πω, άνοιξα την κάμερα για να σου πω αυτό το πράγμα. Ότι μην δίνεις σημασία στο τι θα σε πει ο ένας και ο άλλος
Μην ασχολείσαι με τίποτα, όσο χρόνο και να είσαι, κυνήγα τα όνειρά σου. Όπως είπα, άμα έχεις παιδιά, το έλεγα και το έχω πει και σε πάρα πολλά βίντεο στο παρελθόν, άμα έχεις παιδιά και δυσκολεύεσαι, πρέπει εσύ για τα παιδιά σου να γίνεις παράδειγμα, υποσυνείδητα. Πρέπει εσύ για τα παιδιά σου να γίνεις ασπίδα, πρέπει εσύ για τα παιδιά σου να τους δείξεις ότι πρέπει να κυνηγάνε τα όνειρά τους και να μην συμβιβάζονται και να κάνουν μια ζωή μίζερη. Μια ζωή η οποία δεν τους αρέσει, σε μια δουλειά η οποία δεν τους αρέσει. Ρε Ιάκωβε, πώς θα τα τα παιδιά μου? Συμφωνώ μαζί σου, μπρο. Δεν σου είπα ότι δεν συμφωνώ. Δεν σου είπα με τη μία πάμε, δώσ' το αλλού. Αλλά πρέπει να σκάψεις. Πρέπει να φυτέψεις, πρέπει να ποτίσεις, να ρίξεις. Να δώσεις αγάπη σε κάτι. Δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη να κάνεις κάτι. Και δεν θέλει να προσπαθήσεις. Μπορεί να πετύχεις, μπορεί να μην πετύχεις. Αλλά σκοπός είναι να κάνεις κάτι το οποίο εσύ είσαι χαρούμενος. Είναι να προσπαθείς να το κάνεις. Να δείχνεις δηλαδή το παράδειγμα στα παιδιά σου, στους φίλους σου, στην οικογένειά σου, στον σύντροφό σου ή στη σύντροφό σου, ότι εγώ προσπαθώ να το κάνω αυτό, φίλε. Δεν είναι ότι όταν λες ότι δεν σου αρέσει κάτι, να προσπαθείς να κάνεις κάτι άλλο. Σιγά σιγά. Όπως είπα, φυτεύεις κάτι, το ποτίζεις, περιμένεις, το ξαναποτίζεις, το κλαδεύεις, το περιποίησαι, καταλαβες. Μάθε μια τέχνη, θες να κάνεις κάτι άλλο. Προσπάθησέ το. Ξέρω, μπορεί να είναι δύσκολο, φίλε. Αλλά κανένας δεν σου είπε ότι η ζωή είναι εύκολη ή τα πάντα είναι, ότι είναι εύκολα τα πράγματα στην ζωή. Και άμα δεν προσπαθήσεις, τι νόημα έχει? Φίλε, άμα συμφωνείς μαζί μου, κάνε μου ένα like, κάνε μου ένα subscribe, άφησε μου ένα σχόλιο, γράψε μου κάτι, άφησε μου μια καρδούλα άμα έφτασες μέχρι εδώ. Όπως είπα, εγώ είμαι ο Ιάκωβος, είμαι μάγειρας τα τελευταία 12 χρόνια και γύρισα, φίλε. Γύρισα, πάνε πίσω στα βίντεο να δεις ποιος είμαι και τι έχω τραβήξει για να φτάσω σε εδώ. Έχω μιλήσει, έχω πει πάρα πολλά πράγματα και για εμένα και για το story μου, έτσι. Follow your dream, κυνήγα τα όνειρά σου. Fuck other people opinion, μη σε νοιάζει τι θα πούν οι άλλοι, φίλε. Πάντα θα λένε. Το έλεγα, το λέω και θα το ξαναλέω. Πιστεύω ότι θα γυρίσω. Γύρισα, προσπαθώ και εγώ να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για κάτι το οποίο μου αρέσει. Δεν με νοιάζει τι λένε οι άλλοι. Πάρε παράδειγμα εμένα. Μπορεί να μην έχει νόημα. Αλλά το νόημα έχει εδώ τι σου λέει. Και σου είπα, άμα πιστεύεις ότι είναι αδύνατο, απλά προσπάθησέ το. Τίποτα δεν είναι αδύνατο, bro. Subscribe και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye.